Hello guys, σας παίζουν αυτή τη στιγμή παιχνίδια γιατί μόνο έκανα τα χέρια μου έτσι, αυτοί νομίζουν έκανα κάτι. Αυτοί νομίζουν είναι πιο έξυπνοι από μένα, πιο χαζοί είναι και το σηκού τους χαζεύει με κάθε λεπτό. Εγώ δεν κάνω τίποτα σας λέω, τίποτα, είμαι στην ησυχία, ησυχία, δεν μιλάω. Άλλος μιλάει μέσα, κάνει μπιμ εδώ κάπου και τον ακούω όλη την ώρα. Δύο ή τρία άτομα κάνουν fake records. Εγώ δεν κάνω τίποτα, τα έκανα όλα rival. Πρέπει να καταλάβετε ότι δεν έκανα τίποτα. Εσείς πρέπει να κάνετε τώρα το rival. Ότι αυτοί οι μαλάκες το κάνουνε. Για να ξεμπλεχτούμε επιτέλους. Εγώ δεν κάνω τίποτα, είμαι στην ησυχία. Είμαι στην ησυχία και δεν έχω κάνει τίποτα action. Ό,τι moving κάνουν αυτοί οι μαλάκες το κάνουν από μόνο τους. Αυτά τα αισθήματα. Δεν έχω εγώ αισθήματα. Δεν έχω δει τόσο χαζό άτομα σε όλη τη ζωή μου. Σε παρακαλώ, πιστεύετε ότι δεν κάνω τίποτα και μόλις σταματήσει το βίντεο ή πιο προς... Die haben wir ein Video wieder kaputt gemacht. Μόλις σταματήσει το βίντεο, μετά αρχινάνε πάλι τις μαλακίες πάλι. Δεν ξέρω τι κάνουν, συνδέζουν άλλες κρεατούρες με αγγέλους και θέλουν να σας παίξουν παιχνίδια. Εγώ δεν είμαι, μόλις σταματάει το βίντεο, αλλάζουν το σατελίτο σε έναν άλλον. Νομίζω είναι τώρα σε έναν άλλον, στο κρεατούρο που τον κάνει beam, αυτός μέσα μου, ή τον άλλον στην Τουρκία, δεν ξέρω.